Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα έχουμε αγοράσει αυτό το σπίτι και είμαστε έτοιμοι να βγούμε έξω για τα ζόμπι. Αυτό είναι το μέρος δεύτερο, δεν ξέρω αν θα βγάλουμε τρίτο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε κάποιες μηχανές και έχουμε και ένα παλιό αμάξι. Όχι, τι γίνεται. Να, εδώ πέρα αυτό είναι το αμάξι μας. Τώρα θα πάρουμε μια μηχανή. Ωραία. Θα πάρω την... Αυτή εδώ που δεν μου αρέσει και πολύ το χρώμα της. Που άμα τσακιστεί να μην μας νοιάζει. Λοιπόν, όχι ότι δεν τη θέλω, αλλά δεν μου αρέσει τόσο το χρώμα της. Πάμε λοιπόν. Πάμε από εδώ. Τι γίνεται καλέ? Τι γίνεται? Επιθετική είναι η οδηγή. Γιατί ξέχασα ότι είναι ζόμπι. Ωραία. Είναι ζόμπι και δεν μπορούν να οδηγάνε. Φυσικά με τέτοια άχρηστα μυαλά που έχουν δεν έχουν μυαλό. Ακριβώς. Γιατί το ένα έχει φάει το άλλο. Ωραία. Άδειοι δρόμοι. Κάποιοι μπάτσι ήταν μπροστά. Τρελή. Είναι όλοι ζόμπι. Και οι μπάτσι και όλα. Όπα. Έγινε βλακεία. Γιατί δεν μου το είπες? Ότι Εγώ να σου το πω? Ναι. Τι λέρε? Τέλος πάντων. Θα ήθελα να πάω σε εκείνη τη σπηλιά. Τσούχτρες. Τι είναι? Μην φοβάσαι, δεν μας κάνουν τίποτα. Υπάρχει ένα σπίτι κατελειμμένο που εκεί πέρα ζούσε ένας γέρος. Που έχει μια καρέκλα απ' έξω? Ναι. Ναι, έχω πάει. Μια φορά. Λοιπόν, πάμε να βγούμε στη νύχτα των ζόμπι. Μα γιατί δεν μας αφήνει καλέ? Κατελειμμένο. Στρίψε καλέ. Από εδώ θέλουμε. Ωραία. Γιατί δεν είναι κατελειμμένο? Ήταν κατελειμμένο. Ήθελε να είναι κατελειμμένο το παιδί. Πάμε όλοι μαζί. Σταμάτα! Μη πυροβολάς ρε. Είμαι και εγώ ζόμπι και δεν έχω μυαλό. Μιχάλη, έλα είσαι λίγο. ζόμπι. Ναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ, από εδώ. Όχι, τι γίνεται? Κράτα λίγο εδώ πέρα. Είναι Αυτό. τρομακτική Να αυτή. φαίνεται μόνο αυτό. Εντάξει. Άστο. Δεν μπορώ εγώ ρε. Ένα ποδηλατάκι. Εγώ σε έβαλα. Καλέ! Ο μπάτσος παραλίγο να πέσει κάτω. Έλα λίγο. Φύγετε. Δεν μπορώ να πάω. Τρόμαξε ο Βάλε μπάτσος. τουαλέτα. Ο μπάτσος νομίζω έπεσε στη θάλασσα. Μαλάκα. Μη βρίζεις. Πέφτουνε στη θάλασσα οι ανθρώποι. Οι τρελοί. Τα τρελά ζόμπια. Τι κάνετε καλέ? Όλοι έχουν πέσει κάτω και έχουν πνιγεί. Κοιτάξτε και μόνοι σας. Μαλέφα. Μην το πετάξεις. Δεν το θέλω. Έχουνε πέσει. Παύλο. Έλα για ένα λεπτό. Λοιπόν, Κίτρινο. πέφτουμε κι εμείς να δούμε. Ας το καλύτερα. Ανέστη. Κίτρινο. Είναι τρελοί οι ανθρώποι σας λέμε. Φέρει το κίτρινο. Τι ανθρώποι, ζόμπι είναι, αλλά τέλος πάντων. Φέρει το κίτρινο τη σφαίρα. Θα χρειαστούμε ένα αυτοκίνητο. Και τη χάσεις. Δεν κάνω. Να το Αυτή είναι καθυστερημένη. Μόνο αυτό να μην ήταν. Τι γίνεται καλέ? Ένα speed demon. Ένα μάξι. Είμαστε τυχεροί. Να φύγουμε από εδώ πέρα. Ωραία. Πάμε. Όπα. Σκότω το Παύλο εσένα. Είστε να πεταχτούμε με το Old Speed Demon ή να ψάξουμε να βρούμε εκείνο το τρομακτικό σπίτι? Θα ψάξουμε να βρούμε αυτό το τρομακτικό σπίτι. Πάμε από εδώ κάτω. Να δούμε πού πάει αυτό το μονοπάτι. Όχι πάλι. Μου σπάσε τα νεύρα αυτή τη φορά, Γαμώ το σύστο μου. Έχει ξεπεράσει τα όρια. Πλακτικά είναι το. Πώς θα βγω τώρα? Πάμε να τους σκοτώσουμε το ζόμπι. Κλινγκ. Wow. Τατά, ο Σούπερμαν δεν μπορεί να ανέβει. Κάτσε να τη δω τη σπίτι. Πώς θα φύγουμε από εδώ πέρα? Το αμάξι ίσως μας βοηθούσε να φύγουμε. Τώρα έχει έρθει και ο Μιχλή. Γιατί έχει ο Μίχλη? Δεν θέλουμε ο Μίχλη άνθρωπε.
Κολύμπα λίγο πιο γρήγορα, σε παρακαλώ. Σπύρο, την κίτρινη μου τη χαρίζει, σε παρακαλώ. Όχι. Είναι χρυσή. Ωραία, κολυμπάμε. Κολύμπαμε. Ξέρω ότι δεν θα φαίνεται πολύ καλά η ανάλυση, συγγνώμη παιδιά γι' αυτό, αλλά Παύλο, κοίτα λίγο. η συσκευή φταίει, δεν φταίει το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι μια χαρά, η συσκευή φταίει που Βρήκα μια βγάζει. ιδέα, Παύλο. Λοιπόν, πάμε να κολυμπήσουμε. Που από δεν εδώ. είναι καν συσκευή, είναι κινητό. Ναι, είναι κινητό και όσο να είναι δεν βγάζει καλά. Τώρα πάω Πέτυχα. από χάλια δρόμου. Πριν το οδήγησε εσύ το πέτυχα. Μια σπηλιά. Μήπως είναι μια σπηλιά που ήμασταν πριν. Γιατί θα υπάρχει λύση για να βγούμε. Μαλάκα, σπηλιά. πέτυχα. Φαίνεται τρομακτική. Μπαίνουμε μέσα. Τουν, τουν. Και βγαίνουμε Αυτό έξω. θα είναι τρομακτικό βίντεο. Το δείτε. Να, Εγώ να μπάτσος. μπορώ. Βλέπετε, δεν σας έλεγα εγώ ότι πέφτουνε. Κύριε Μπάτσο, Ανέβα τι πάνω κάνεις στο εδώ? μάξι, βάλε Rocketman. Σωστά, δεν το σκέφτηκα. Γρήγορα. Πάμε. Τι ήταν. Κι άλλο αμάξι. Έλεος ρε παιδιά, τι γίνεται. Και καθυστερημένη που είναι πάνω πεσμένη. Άντε, Rocketman. Όχι. Α, πάει. Το άλλο αμάξι. Άστο καλύτερα. Α, Όλοι το πεντέμο. Έλα, σταμάτα. Κοίτα τώρα. Πόσο Πάμε. γρήγορα ρίχνουμε. Μη Άμα πέσεις θέλουμε- κατευθείαν. Μη άμα πέσεις θέλουμε να- κατευθείαν. Μη. άμα θέλουμε Μη. να- Μη. Είναι αυτό βαρικά, όχι αμάξι. Όχι, αμάξι είναι. Ανέβα. Άμα Άνθρωπε. θες να ρίξεις γρήγορα πάνω. Άνθρωπε, ανέβα. Ανέβα, άνθρωπε. Άνθρωπε, ανέβα. Τώρα. Τώρα είναι αργά. Άνθρωπε. Α, έχει κενό. Θα ανέβουμε. Σωθήκαμε. Θα βάλουμε Rocketman. Όχι, δεν θα βάλουμε ρόκετ. Θα πρέπει να επιζήσουμε. Δεν είμαι νουμπάς. Νομίζω πως είδα έναν νουμπάτσο εδώ. Τέλος πάντων. Ένα καταλημμένο σπίτι θα. Τελικά έβαλα το Rocketman, δεν άντεξα. Πάμε ψηλά για έναν. Καταλημμένο. Τι είναι αυτό το σπίτι. Είναι καταραμένα σπίτια. Γκλινγκ, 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 γκλινγκ. Έχουμε ρόπαλα ευτυχώς. Δεν θα μας πιάσει κανένα ζόμπι. Τι κάνουν αυτοί εκεί πάνω. Μπορούμε να έχουμε το ελικόπτερό σας. Αεροπλάνο, μπα! Μπερδεύτηκα. Συγγνώμη. Κατευθείαν να φωνάξεις. Τι θα μπορούσαμε να έχουμε εδώ. Να είχαμε ένα monster truck. Να είχαμε ένα monster truck. Τελικά κάποιος είναι γρουσούζης. Θα μπορούσαμε να το έχουμε. Τέλος πάντων. Monster truck. Το ξέρω παιδιά τι κάνω cheats. Απλά αστειεύομαι. Το ξέρω, μπορεί να με πείτε νουμπά. Μπορείτε να με πείτε ό,τι θέλετε. Μόνο να μην θυμώνετε μαζί μου. Εγώ για αυτά τα βίντεο για σας τα φτιάχνω παιδιά. Και για το κοτσοκολάκι. Ποιος είναι αυτός ρε. Ένας φίλος. Τέλος πάντων, πού να τον ξέρω εγώ. Βασικά κοτσαντονάκι. Γιατί γλιστράνε τα μάξια ρε φίλε. Έχεις Επειδή βάλει δεν κανένα άκουσε τη κωδικό. μαμά της, η Μανολία. Γουστάρω. Πάμε από εδώ πέρα να δούμε τι έχει. Ποδήλατο. Όχι. Παύλο, μιλάμε όπως σημαδεύω Τι εκεί. γίνεται ρε φίλε. Τρελαθήκαμε κι Όπως εμείς. θέλει να σημαδέψει το κεφάλι της τέτοιας. Βάζω με το στόχο και μπαμ, ρίχνω και ακριβώς το κεφάλι. Πάμε. Πάμε από το τούνελ. Ωραία. Το monster truck. Σαλόνι. Νομίζω βρήκα το στοιχειωμένο σπίτι. Όχι τώρα την ομίχλη ρε φίλε, όχι τώρα. Σε παρακαλώ σβήστη. Κάπου από εδώ βρίσκεις το κορίτσι Σκόρησε πάλι. Να το σπίτι. Να κάπου από εκεί στους θάμνους. Δώσαμε παιδί μου. Είμαστε στο στοιχειωμένο σπίτι. Παιδιά το βλέπετε και από μόνοι σας. Εδώ πέρα. Είναι εδώ πέρα είναι στοιχειωμένο. Εδώ υπάρχει το τέρας του Λόχνες.
Κοιτάξτε αυτή την καρέκλα. Είναι τρομακτικό. Είναι η καρέκλα ενός ανθρώπου που το έφαγε το τέρας του λόγου. Όχι, δεν τον έφαγε. Είναι στοιχειωμένο το σπίτι. Και μπορούμε να μπούμε μέσα για να σας το... Βασικά για να σας το αποδείξουμε. Παύλο μου, δίνεις λίγο νερό. Πήγαινε άμα δεν είναι λίγο νερό. Να, θα γίνουμε κι εμείς. Θα του πούμε ότι είμαστε φίλοι του. Και του φέραμε ένα δώρο μπαστούνι. Πάμε καταρχάς από εδώ πάνω να ψάξουμε να βρούμε το κορίτσι. Βάσει και το βρούμε στους θάμνους που κάνει καράτε. Ωραία. Θυμάσαι Παύλο? Ωραία, παιδιά, το αφήνω κάτω. Δεν μπορώ, Παύλο. Κάποιος πρέπει να το κρατάει ρε παιδιά. Μα εγώ το κρατούσα τόση ώρα. Ρε παιδιά, ποιος θα το κρατάει? Να παίξω. Θα γίνει fail το βίντεο. Τώρα έχει γίνει αρκετά fail. Δεν πειράζει. Α, από εδώ πέρα ίσως πάμε. Κάτσε, για να δούμε, είναι επιθετικός αυτός? Μπορεί να θέλει να Κύριε, γίνει. να σας ρωτήσουμε. Επιθετικός, βλέπετε το ζόμπι? Φύγε, άνθρωπε, φύγε. Φύγε, φύγε, άνθρωπε. Δεν θέλω, μόνο τα λεφτά σου θέλω. Και εσύ φύγε. Ω, πλάρα. Πάμε να την πάρουμε. Μπα, άστο καλύτερα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Και πάμε από εδώ. All speed demon. Λοιπόν, πάμε σε αυτό το στοιχειωμένο σπίτι. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Ναι, τώρα το τελειώνουμε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα ξεφύγουμε. Και αντίο σας. Καταρχάς, Εντάξει, το ήρια τελείωσε. βασικά δεν επιζήσαμε. Οπότε Είμαστε νεκροί. θα προσπαθήσουμε να φύγουμε. Από εδώ πέρα, βασικά με ένα jet καλύτερα. Και απλώς εγώ θα σου έλεγα να αυτοκτονήσεις. Αυτός ο κόσμος είναι τρελός. Όχι, θα φύγουμε. Δεν πρέπει να πεθάνουμε. Είμαστε ο μόνος που έχει ζήσει. Λοιπόν, πάμε να πετάξουμε. Όπα, μη στρίβεις ακόμα. Πάμε πολύ ψηλά. Το 2, πάτησες. Ναι. Λοιπόν, τι είναι αυτό το μέρος άραγε? Είναι στρατιωτική βάση νομίζω. Τι λες, μαγκά. Λοιπόν, πάμε από εδώ. W πατημένο. Όπα. Πετάμε. Πετάμε ψηλά. Οκ. Πολύ ψηλά. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά κάτω. Ή αλλιώς πάνω. Πάμε κάτω. Όπα, μη τρακάρεις. Μη τρακάρεις. Είμαστε expert. Ρε παιδιά, θέλω να σας πω κάτι ειδικά για το βίντεο. Ξέρω να οδηγάω πάρα πολύ καλά τα αεροπλάνα και... Πέφτουμε!